Η Ικαρία, το νησί που έχει συνδέσει το όνομά της με το μύθο του Ικάρου, έχει πλούσια και μεγάλη ιστορία. Πανέμορφη, πολυπίκυλη, με άγριες ομορφιές και γραφικούς οικισμούς, η Ικαρία είναι πρώτα απ' όλα οι άνθρωποι της. Εδώ, η νοοτροπία της καθημερινότητας είναι πολύ διαφορετική και η προθυμία των ανθρώπων να σε βοηθήσουν να προσαρμοστείς αληθινά υποδειγματική. Διασκεδάστε στα παραδοσιακά πανηγύρια και χορέψτε υπό τους ήχους της καριώτικης μουσικής μαζί με τους ντόπιους. Αφεθείτε να σας παρασύρουν στους δικούς τους χαλαρούς ρυθμούς που τους έχουν χαρίσει τη φήμη των πιο μακρόβιων ανθρώπων του κόσμου. Η πρωτεύουσα του νησιού, ο Άγιος Κήρικος, είναι ένας γραφικός παραλιακός οικισμός. Τα αρχοντικά με τις χρωματιστές προσώψεις, τα τριγωνικά αετώματα και τις στέγες από σχιστόλιθο δημιουργούν ένα τοπίο μοναδικής ομορφιάς. Η αρχαιολογική περιήγηση στο νησί ξεκινάει από το Ταυροπόλιον στις όχθες του Χάλαρη, όπου λατρευόταν η θεά Άρτεμις. Στην περιοχή του Κάμπου βρισκόταν η αρχαία πρωτεύουσα του νησιού, η Ινόη, η Διονυσιάδα. Περικλειόταν από τείχος, από μινάρια του οποίου υπάρχουν ακόμα και σήμερα, μαζί με ένα ερειπωμένο οικίμα βυζαντινής περίοδου. Στο Φανάρι, στην αρχαία πόλη Δράκανο, πατρίδα του Διόνυσου, ανάμεσα στα ερείπια του αρχαίου κάστρου, μπορείτε να θαυμάσετε τον πύργο του Δράκανου του 4ου π.Χ. αιώνα. Τα σημερινά Θέρμα πήραν το όνομά τους από την αρχαία πόλη της Ικαρίας Θέρμε, που ήταν γνωστή για τις ραδιούχες ιαματικές πηγές της. Κοντά στο χωριό Κωσίκια βρίσκεται το κάστρο του Κοσκινά, μέσα στο οποίο κρύβεται η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου του Δοργανά. Συλλογές ευρημάτων θα δείτε στο Αρχαιολογικό και Λαογραφικό Μουσείο του Αγίου Κηρίκου, αλλά και στο Μουσείο Κάμπου. Στα Λαογραφικά Μουσεία Βρακάδων, Περδικίου και Πολυκάρπου θα θαυμάσετε εκθέματα λαϊκής παραδοσιακής τέχνης. Τα μοναστήρια της Ικαρίας διατηρούν αναλύωτες παραδόσεις χρόνων. Ένα από τα πιο σημαντικά είναι το μοναστήρι της Ευαγγελίστριας κοντά στον Άγιο Κήρικο. Ακόμα ένα μοναστήρι που προσελκύει πλήθος προσκυνητών είναι το μοναστήρι της Παναγιάς του Μουντέ, χτισμένο το 13ο αιώνα στο Χριστό Ραχών. Μία διαφορετική αισθητική θα συναντήσετε στο μοναστήρι της Οσίας Θεοκτίστης, στο χωριό Πηγή, καθώς είναι αγιογραφημένο με την τεχνική φρέσκο. Ικαρία. Το νησί αυτό είναι μια περιπέτεια από μόνο του. Πανέμορφο, πολυπίκυλο, με άγρια βλάστηση, πολυεπίπεδες βάθρες, ποτάμια, καταράκτες, μονοπάτια, λίμνες και απόκρυφες παραλίες. Το Φαράγγι Χάλαρη με το ορμητικό ποτάμι του, ο καταράκτης Ράτσο και οι παλιοί νερόμυλοι αποτελούν μια ανεπανάληπτη πεζοπορική διαδρομή. Στα νότια του νησιού, το πανάρχαιο δάσος Ράντι με τις αιωνόβιες αριές θεωρείται ως ένα από τα πιο σπουδαία δάση της Ευρώπης. Ο γύρος των Ραχών, μέσα από ένα βατό μονοπάτι, θα σας συναρπάσει. Όταν τελειώσετε με την πεζοπορία, σημειώστε τα πολυάριθμα και δυσπρόσιτα φυσικά σπήλαια, αλλά και τις γνωστές από την αρχαιότητα ιαματικές πηγές του νησιού. Στον Άγιο Κήρικο υπάρχει πλήθος ιαματικών πηγών, όπως της Αρτέμιδος, του Απόλλωνος, του Μουσταφά, του Σπηλαίου και του Κράτσα. Η Ικαρία διαθέτει σημαντικούς υγρότοπους. Οι εκβολές Βουτσιδέ και Κεραμέρ, η εκβολή του Χάρακα και του Μυρσώνα, οι ποταμοί Χάλαρης, Άρης, Χιλοποτάμι, Καραβόσταμο και οι τεχνητές λίμνες Βαθές, Πεζή και η λιμνοδεξαμενή στον Άγιο Κήρικο. Οι φανατικοί επισκέπτες της Ικαρίας ξεκινούν νωρίς για τα αρχαία μονοπάτια, το γραφικό ξυλοσύρτη με τα σπάνια πτηνά, τις πλαγιές της Πούντας για αναρρίχηση, το Καρκινάγρι, το Μαγκανίτι ή τον Άγιο Ισίδωρο για μπούλτερινγκ, τη λίμνη Σελήνη στο Χρυσόστομο για κανό και κολύμπι. Υπάρχουν όμως και οι άλλοι που ξεκινούν περίπου την ίδια ώρα για το ξενοδοχείο τους. Έχει προηγηθεί μια ακόμα νύχτα ξενυχτιού στα beach parties που οργανώνονται αυθόρμητα από τους ελεύθερους κατασκηνωτές στις χρυσαφένιες παραλίες του νησιού. Όλοι δηλώνουν ομοίως ερωτευμένοι με την Ικαρία και την ελευθερία που αποπνέει. Αν θέλετε να ανακαλύψετε και να γευτείτε εξαιρετικές παραδοσιακές γεύσεις, η Ικαρία θα σας εκπλήξει ευχάριστα, καθώς διαθέτει πληθώρα παραδοσιακών προϊόντων. Δοκιμάστε φρέσκο ψάρι, το κατσικίσιο τυρί καθούρα και το νοστιμότατο κρέας των Ρασκών, αγριοκάτσικα της περιοχής, μαζί με τον περίφημο καριώτικο ίνο, γνωστό για το πλούσιο άρωμα και τη γεμάτη γεύση. Η Ικαρία φημίζεται για το μέλι της, τα γλυκά του κουταλιού και τα ροφήματα από βότανα.
Μία τελευταία έρευνα ανέβασε τους Ικαριώτες στην πρώτη θέση της μακροζωίας ανάμεσα σε όλους τους λαούς της Ευρώπης. Γεγονός που οφείλεται μεταξύ άλλων στην υγιεινή διατροφή τους.